και αυτό. Τι τρώει ρε παιδιά άραγε, τι να τρώει, ποιος ξέρει. Σουβλάκια δεν τρώει πάντως, εδώ και πού να τα βρει. Εδώ στην Εσχατιά, στην Αφρικανική Εσχατιά μπορεί να πεις ό,τι θέλεις. Σ' ακούει και κανείς, αλλά και να σ' ακούσει δεν σε καταλαβαίνει. Δεν μπορώ να σας περιγράψω τι βλέπουν τα μάτια μου. Είναι ένα υπέροχο ensemble, ένα βάλς ρινοκέρων. Έχουν μια χάρη, έχουν ένα timing. Τους διέπει μια αρμονία στην κίνηση. Πέρα από την ομορφιά, δηλαδή αυτό το προφίλ τους. Καλά, το προφίλ του μπροστινού είναι ένα όνειρο, πίσω είναι άσχημος θα έλεγα. Τι να πω, δεν έχω λόγους. Δεν έχω λόγια να τα περιγράψω και ενδεχομένως εδώ χάλασε λίγο η πάστα. Θεωρώ πως υπάρχει μια αντιγνωμία, ένα μικρό επεισόδιο εν τη γενέση του. Το επεισόδιο απεσοβήθη, ο παρήσακτος εντός εισαγωγικών έκανε πίσω, διότι ο δεύτερος εκείνος με το ωραίο προφίλ δεν αστειευόταν. Ένα του νόημα και ένα άγριο βλέμμα του έφτανε για να φύγει ο άλλος και να κάνει το Γερμανό. Κάνει το Γερμανό πίσω από την Αντιλόπια.